Ya empieza, ya empieza. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρίσκουμε στην Αττία. Αν να ζωγραφίσω τα παιδιά μες στην πλατεία, σαν να κάνω όπως πρώτα κι όπως θα θέλα, όλα αλλάζουν και το χέρι μου αρπάζουν, αλλάξανε τα χρώματα, τα λόγια και τα στόματα. Τα μάτια μείναν ίδια στα φώτα, στα παιχνίδια. Ζωγραφίσω το φεγγάρι που γυρίζει, ζεστό και σκονισμένο από ταξίδι μακρινό. Τα μάτια μου θολώνουν κι ο αέρας παρμενίζει, μου λέει τραγούδι ξένο, τραγούδι αλλοπαρμένο. Άμα δεν είναι όπως θα θες, δεν έχεις λόγους και αφορμές, δεν κάνεις βήμα. Όσα κοστίζουν μια δραχμή, για άλλους κοστίζουν μια ζωή. Δεν είναι κρίμα, δεν είναι κρίμα. Αποφασίσω σκαλοπάτι να πατήσω, θόλες και σκονισμένες μνήμες μου ζωντανές. Χέρια μου διψασμένα με κορμιά παραδεισένια, ο δρόμος σας κοιτάζω, συχνά κι ανατριχιάζω. Άμα δεν είναι όπως θα θες, δεν έχεις λόγους και αφορμές, δεν κάνεις βήμα. Όσα κοστίζουν μια δραχμή, για άλλους κοστίζουν μια ζωή. Δεν είναι κρίμα, δεν είναι κρίμα. Ευχαριστούμε.